Κάνετε σήμερα, θα κάνω το πρώτο μου βίντεο μαζί με την φίλη μου την Έλενα! Θα παίξουμε αυτό εδώ πέρα το παιχνίδι. Και έγινε νύχτα. Έχει λαγούδι. Έχει 2 λαγούδι. Τι είναι αυτό? Όχ, Τι είναι αυτό? παιδιά, τι είναι αυτό? Παιδιά, φοβάμαι. Παιδιά, φοβάμαι. Κουνιέται. Όχ, παιδιά, φοβάμαι, δεν μπορώ. Κάνεις όλα καλά. Χριστό. Δεν ξέρω τι κάνουμε εδώ πέρα, αλλά να σπάσω ξύλα. Μου έχει ένα τσεκούρι. Σπάω ξύλα εγώ τώρα. Εγώ πώς να το κάνω αυτό? Έχεις τσεκούρι. Το δεύτερο. Λεγιάξ. Α, τα σπάσα. Ωραία. Τώρα πώς θα πέρα. Και πήρα το old axe. Ωραία, τώρα σπάμε. Δεν μπορώ να κουνηθώ. Καλά, να το πατήσω. Ποιο να μην πατήσω? Παιδιά, φοβάμαι λίγο εντωμεταξύ. Αχ, λύκος. Έλα εδώ. Μη με σκοτώνεις. Κάτσε. Μέρα. Ποιος είναι αυτός? Hello. Εγώ δεν μπορώ να κουνηθώ, το καταλαβαίνεις. Ποιος είσαι εσύ? Τι να βάλω. Το άξ. Αυτό που κρατάς. Πώς? Δεν ξέρω. Παιδιά, φοβάμαι λίγο. Εγώ φοβάμαι γιατί δεν μπορώ να κάνω. Α, τέλος. Τι είναι αυτό? Παιδιά, τι είναι αυτό? Μου λόγαρε. Για να το πατήσω. Ωχ, τι να... Μου λόγαρε. Έλα εδώ. Δεν μπορώ να κουνιέμαι. Μου λόγαρε. Πώς λέγεται? Δεν ξέρω. Ui, συγγνώμη. Μη με σκοτώνεις. Εγώ δεν μπορώ να σας σκοτώσω γιατί είμαστε φίλοι. Ναι, γι' αυτό η Καλά, πείνα είμαστε μου θέλει. ομάδα. Η πείνα με θέλει. Σήκω. Πώς δεν μπορώ. Μπορώ μόνο. Εδώ πέρα, Δεν πεθάνω, μη. παιδιά, όποιος ξέρει τι είναι αυτό, όποιος ξέρει τι λέει εδώ πέρα να μου γράψει το... Να μου Δεν ξέρω γράψει να τα comment. Τι είναι αυτό, ρε? Θα πεθάνω από την πείνα. Νομίζω ότι αυτός εδώ πέρα... Ρε, αυτό το ράσος είναι πολύ... Σώσε με. Δεν μπορώ. Μπορώ να κάπως να πεθάνω γιατί εδώ... Με το... Πώς? Χριστές, πρέπει να πεθάνω. Λέω. Αυτό. Όχ. Νομίζω τώρα πεθάνεις κανονικά. Παιδιά, τι γίνεται? Τι ξάβλωσε έτσι? Νομίζω μπορώ να σε σώσω. Όχι, δεν με αφήνει. Self ready. Παιδιά, τώρα φοβάμαι μόνη μου. Άμα πεθάνεις θα πεθάνεις και εσύ γιατί δεν μπορώ τώρα. Καλά, θα εξερευνήσω το μέρος. Χριστές και Παναγία. Τίποτα δεν ήταν. Τίποτα είχατε. Πέθανε τώρα. Παιδιά, τώρα Τι φοβάμαι. γίνεται? Ωχ, Χριστέ μου. Ωχ, Μπορείς να με σώσεις? βρήκα στην εικόνα αυτό το τέρας. Ναι, γιατί το βρήκαμε ήδη. Το έχουμε βρει. Έλα, σώσε με, λέει ready. Δεν με αφήνει. Το έκανα και πριν. Ωχ, έπεσε η νύχτα. Πώς? Δεν έπεσε ρε καμία νύχτα. Περίμενε. Σε λίγο. Πώς να πέσει η νύχτα, παιδί? Βγαίνω λίγο γιατί μου μπλόκαρε Yes. εδώ. Παιδιά, Ωχ, το τέρας. Με φάει. Άστο. Με σκότωνε το τέρας, παιδιά, φοβάμαι. Εντάξει, δεν πειράζει. Προσπαθώ... Ρε! Παιδιά, όποιος τόλμαξε... Έλα, μπαίνω. Εσύ βγες και πες από μένα γιατί μου λόγαρε πολύ. Πώς βγαίνουμε τώρα? Δεν μπορείς να βγεις, παιδάκι. Δεν με αφήνει να βγω. Α, με αφήνει. Έλα τώρα, μπες από μένα. Περίμενε. Αλλά είναι
κοριτσάκι, έλα 13 δευτερόλεπτα. Πάλι στο ίδιο μέθος με έβγαλε. Καλά, θα κάνω reset. Όχι, 3, 2, 1, όχι κοριτσάκι. Το καημένο εξαιτίας μου. Εντάξει, δεν πήρε. Το κοριτσάκι, γιατί είναι εδώ. Εγώ λέω τώρα να πάμε με ομάδα, να μην πούμε ντουο. Να πάμε ας πούμε με άλλα 2 άτομα. Ναι, έλα. Γιατί φοβάμαι. Περίμενε. Δεν πρόλαβα να έχω 4 δευτερόλεπτα. Πόσα δευτερόλεπτα είναι? Δεν λέει. Έλα, πού είσαι εσύ? Δεν ξέρω. Δεν μου αφήνει να πω. Γιατί πάλι με βάζει? Γιατί και σε μένα έτσι. Κάτσε. Μπορώ κι εγώ να γράψω κάτι, ξέρω. Έλα, ήρθα. Πάμε πάλι με το κοριτσάκι. Έλα, γρήγορα. Πού, εδώ. Ναι, πες γρήγορα. Κοριτσάκι είναι. Δεν με αφήνει. Friend. Α, μπήκα. Γιατί εδώ πώς, τι να κάνω. Server 99 μέρες. Friend δεν. Γιατί γράφει τέτοια στο... Ευτυχώς, γιατί θα φοβόμουν τώρα. Είμαστε 4. Ευτυχώς. Πολύ είναι. Είμαστε 3 κορίτσια και ένα αγόρι. Όπα. Παιδιά, φοβάμαι. Κάνω 5 ώρες μόνο για ένα πράγμα. Παιδιά, φοβάμαι. Μπράβο σου. Δεν μπορώ τίποτα να κάνουμε αυτό. Τι να το... Α, το πήρα. Όχι, δεν το πήρα. Το μπορώ. Δεν μπορώ πάλι να κουνηθώ. Ναι. Εγώ δεν ξέρω που πάω βασικά. Αχ, κάηκα. Ξέρω γιατί δεν μπορώ να κουνηθώ. Αχ, κάηκα. Θυμάσαι ότι δεν μπορούσα να κουνηθώ γιατί κάτι μου έβγαζε από το τέτοιο. Πρέπει πάλι να κάνω κάτι. Α, ναι, ξέρω. Α, ναι, το ξέρεις. Ωραία. Το ξέρω. Γιατί εγώ παίζω με την τηλεόραση και εσύ με το τηλέφωνο. Ωραία. Εγώ λέω μετά να παίξουμε κάτι άλλο γιατί έχω αρχίσει λίγο και φοβάμαι. Δεν μπορώ να δεν πω τι. Τώρα θα περιμένεις 3 λεπτά. Δεν ξέρω. 3 λεπτά γιατί Όχι. Όχι. Είδα σε πινακίδα αυτό το τέρας. Πάλι στην ίδια. Αυτό σημαίνει ότι τη νύχτα θα έρθει. Νομίζω. Κούνησε. Πώς θα κάνει? Βλέπεις, να κουνάς. Προσπαθώ. Μπορείς να με πας κοντά στη φωτιά για να μην πεθαίνω. Δεν μπορώ να σε πάω. Δεν με κουνιέμαι. Ελάχιστο. Φαίνεται αστείο. Μήπως. Α, πήρε snacks. Τώρα αυτό σημαίνει ότι μπορείς να κουνηθείς. Ναι, δεν ξέρω πώς. Βοήθησε με παιδάκι μου. Δεν σ' αφήνω. Να τα κουνήσου τώρα, θα έρθει το τέρας. Δεν μπορώ. Σε κούνησα όμως λιγάκι. Προσπαθώ. Με πήγες στη φωτιά κοντά. Κάπως. Θα σε βάλω μες στον κύκλο. Με έχεις βάλει ήδη. Ωχ, η νύχτα αρχίζει. Το έγραψε. Night is a... Ωχ, τι είναι αυτό? Fire... Μπλα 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 μπλα. Πέθανε η φίλη μας. Ποια. Αυτή που είχαμε πει, φίλη μας. Ένα σπίτι. Τώρα αρχίζει η καλή νύχτα, Θα προσπαθήσω να σε φέρω στη φωτιά. Μήπως η καλή νύχτα. Η κακή νύχτα. Κακονύχτα. Ρεύει. Αφού σε ένα μήνα ήδη τελειώνει. Γιατί δεν κουνιέσαι? Κουνιέσαι, με βλέπεις.
Θέλω να σε πάω δίπλα στο... Ωχ, το τέρας. Εγώ είδα πρώτη δηλαδή. Γιατί κρυφτικά βασικά. Μη κουνιές, νομίζω έτσι θα γίνει. Η άλλη κουνιέται, θα φάει την κίτη. Ναι, βλέπεις, θέλει να τη φάει. Ωχ, έφυγε. Δεν ξέρω που πήγε. Νομίζω πήγε στο σπίτι. Μας παρακολουθεί από το δέντρο νομίζω. Δεν φοβάμαι. So cute. Ρε Πασκα... Α, μπορεί να λέγει το skin μου ρε. Κάτσε να της γράψω. Yes. Τι είναι αυτό. Thanks. Τώρα δεν ξέρω τι μπαλά εγώ της είπα thanks. Άμα εννοούσα. Τι είναι αυτό, αυτό δεν είναι κάτι. Ωχ. Ρε, εσύ με τρόμαξες ρε. Εγώ. Όχι εσύ, αυτός εδώ. Κοιτάξτε, κάποιος μαύρος είναι εκεί μέσα. Έχει λίγο. Κάτσε να δούμε το zoom. Είναι επί ένα. Zoom ρε. Επί ένα. Νομίζω. Κάτσε. Κι άλλο ένα monster. Αυτό μπορεί να νομίζει ότι αυτό νομίζω ότι σημαίνει. Όχι, επί ένα κι άλλο ένα monster. Μπορεί να σημαίνει ότι κι άλλο. Θα έχει κι άλλο τέρας. Δύο. Αυτό λέω monster. Πού ξέρω εγώ. Monster τι είναι. Θέλω να πω που τι είναι. Ακούστηκε κάτι παιδιά. Παιδιά, φίλοι, τι να γράψω τώρα. Να, μπορώ εγώ να γράψω. Μπορώ να γράψω. Άντε επιτέλους. Φόρτις. Τι ήταν αυτό. Τρόμαξα. Οχ. Ο Τι παπά. είναι αυτό, τι είναι αυτό. Δείχνει που είμαστε. Α, ναι. Ναι, βλέπεις. Δείχνει και το... Α, όχι. Νομίζω ότι είναι το τε. Αλλά ήταν ένα ντούβλο. Πάω να δεν ξέρω. Να, από εδώ πίσω την είχα δει αυτή την πινακίδα. Έλα να δεις. Έλα εδώ. Μπορώ να τρέχω. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Πού είσαι. Εδώ. Πηδάω. Μπορούμε να σκοτώσουμε αυτό και να πάμε. Έλα λίγο εδώ. Έλα εδώ. Περίμενε. Να το σκοτώνω τώρα. Έλα, δώσε φαγητάκι. Πώς να το... Όχι, με πάει μακριά που είναι το Πώς να τέρας. χτυπάω, πώς να χτυπάω. Πατάς απλώς. Α, ναι. Νομίζω. Όχι ρε, εσύ είμαι αυτό. Α. Να. Έχουμε μείνει εμείς οι δύο και η Κίτη. Κίτη, δεν ξέρω πώς τη λένε. Όπα. Κι άλλο λίγο. Το κυνηγάω κι εγώ. Να σε βοηθήσω. Α, Το σκότωσα. πάρ' το. Ένα σπίτι. Πάρ' το εσύ, δεν ξέρω πώς. Ούτε εγώ. Έτσι. Ανά ρε, εσύ έτσι. Τι πετάει. Να, τον πήρα. Μες στη σακούλα μου. Πάμε. Και τώρα το άφησα. Πάμε. Να πήρα μέσα στη σακούλα μου, έχω κρέας. Κοίτα. Τώρα αυτό ακούστηκε από... Κοίτα εδώ, τι μπορώ να φτιάξω. Τώρα αυτό ακούστηκε από το σπίτι ή ακούστηκε από το παιχνίδι, γιατί άκουσα ένα... Χριστέ. Σε φόρτισα. Να ρισκάρω. Να βρω το... Α, ρε εσύ, πάλι αυτός ο μπλε εκεί πέρα με τρόμαξε. Ρε, μην πας τρομάς πίσω από τα δέντρα εσύ. Συγγνώμη, θέλει να κάνει καλό για μας. Το να μας τρομάζει είναι από... Και τη σκύπα. Όχι, δεν βάζω σκύπη. Το τέρας είναι ρε. Δεν μπορώ να κουνιέμαι. Αφήνω την μπριζόλα μου στο πάτωμα τώρα γιατί θέλω να ζήσω. Βασικά άμα πεθάνω να την έχετε εσείς την μπριζόλα. Δεν μπορώ να κουνιέμαι. Είδα το τέρας νομίζω. Είναι εκεί πέρα σε εκείνο το δεντράκι το λεπτούλι. Μέσα στο... Δεν βλέπω τίποτα. Κοντά στο πλοίο. Little The cute Italy one. Τι είναι αυτό. Το cute μήπως είναι το τέρας. Χις.
Μα cute σημαίνει γλυκούλη ρε, το τέρας είναι Μήπως γλυκούλη. κάπως αλλιώς το διαβάζεις. Έγραψε his is so cute. Ποιο his ρε, έχουμε δύο με ντυμένα. Εσύ δεν είσαι, το skin σου είναι επειδή είναι Ναι, εγώ έχω για 5 Robux μόνο. Εντάξει, έχω και κάτι άλλο για 5 Robux. Το. Κανονικά τώρα Είχα 40 κάποτε Robux όμως τα 30 τα είχα σάστο. Το κύριο στο που χρειάζεται να αλλάζω. Κανονικά τώρα η Έλενα δεν παίζει από το λογαριασμό της γιατί είχε ξεχάσει να φέρει το τάμπλετ της, γι' αυτό παίζει από ένα άλλο λογαριασμό. Του αδερφού της Μαρίας, να πω το όνομα. Ναι, Του Άρη. του αδερφού μου. Μπορώ να κολληθώ, μπορώ. Όχι. Κανονικά έχει ένα πολύ όμορφο σκηνή η Έλενα. Δεν μπορώ να κολληθώ. Κουνέ σου! Με σκοτώνει. Δεν με αφήνει να σε σκοτώσω, δεν βλέπεις. Με εγώ γιατί μου πηγαίνει πίσω. Βασικά δεν ξέρω. Να παίξουμε μετά. Όχι. Μετά. Ναι, μετά. Και με το Μπρουκ. Ναι. Α. Πάω να ψάξω το τέρας. Ρεσκάρω τη ζωή μου. Για You σας. are hungry. Πεινάω, πρέπει να φάω. Πώς να φάω. Κάτσε να σου φέρω την μπριζόλα που είχα μαζέψει. Βέβαια ούτε εγώ δεν έχω. Εγώ έχω περισσότερο από σένα όμως. Αλλά κάτσε να στη φέρω. Συνέφερα. Δεν μπορώ. Συνέφερα. Πέταξε την κάπου δίπλα μου. Δίπλα σου είναι. Πού. Νάτι. Δεν Βλέπεις. Κάτσε να την αφήσω. Πώς την αφήσω. Να άφησα. Ακριβώς δίπλα σου είναι τώρα. Μου την πήρε το Δεν μπορώ να πω Τι πήρε το κορίτσι. Έλα ρε. Μπρο, έκανα τόση ώρα να την μαζέψω. Εγώ τη μάζευα. Εσύ μου την πήρε. Όχι άλλο. Όχι, πεθαίνω. Πέθανε. Δεν πέθανε σώπη. Πέθανε, βλέπεις. Τώρα πέθανε. Σε λίγο. Βασικά. Πέθανε. Να, βλέπεις, πεθαίνω. What? Τι what ρε. Σου είπαμε εμείς κάτι για να μας πεις μου. Ξέρω. Πέθανε. Θα της γράψω... Άκουσα το τέρας. Ήσουν εσύ. Εγώ είμαι. Άκουσα ένα... Κάνεις εσύ... Χρειάζεται ρόμπο. Σιγά μην πατήσεις. Μην τα πατήσεις. Μην τα πατήσεις. Περίμενε, θέλω να πατήσω χ. Τι είναι αυτό εκεί πέρα. Ένας λύκος. Ρε μπλε, πάλι με τρόμαξες. Ρε τον... Νομίζω ότι το τέρας κυνήγαγε τον... Εκεί που είμαι. Τι ήταν αυτό. Βλέπεις, πήγαινε εδώ στο τουνέλ. Γιατί να πάω. Έχει σεντούκι εκεί. Δεν πάω, φοβάμαι. Θα συναντήσω το λύκο, κοπέρα μου. Είναι παγίδα. Θα έχει και το σαντούκι, αλλά θα έχει και το λύκο. Όχι. Ξεκινάει η νύχτα. Εγώ μπορώ να με είδε. Φοβάμαι. Φεύγω από μακριά, δεν με ενδιαφέρει γιατί πάει. Πλάκα μου. Guys, φοβάμαι. Θες να βγούμε, είναι βαρετό λίγο. Somewhere deep. Τι ήταν αυτό. Το ακούσατε. Τι ήταν αυτό. Μαρία, Φοβάμαι το. έφερε κανονικό σχήμα και είδαμε ένα μαρτυρίο. Να το βάλω. Θα το πάω στη μαμά. Πάμε. Είδα το τέρας, παιδιά. Άμα το είδατε, γράψτε το στο σχολείο. Νομίζω, φυσικά. Φοβάμαι. Δεν βγαίνει έξω από τον κύκλο. Έλα μες στο κύκλωμα τώρα.
Φοβάμαι. Παιδιά τώρα ρισκάρω. Bye. Φεύγω. Το ακούσα. Το ακούτε αυτό. Τι είναι αυτό? Παιδιά τώρα φοβάμαι. Φοβάμαι τώρα άκυρο παιδιά, δεν ρισκάρω. Θα κάτσω εδώ με το φίλο μου μια χαρά να συζητάμε κιόλας εδώ πέρα. Πάρε τετράγωνο. Παιδιά τώρα θα πεθάνω επίτηδες γιατί το βαρέθηκα. Τώρα πάω απλώς όπου να είναι. Και άμα πέτυχε, πέτυχε. Δεν με ενδιαφέρει. Ρισκάρω, πάω όπου να είναι. Όχι λίγο σας. Άιντε bye. Έλα. Τώρα θα πεθάνω επίτηδες γιατί βαριέθηκα. Αχ, πέθανα. Όχι, πέθανα. Ψεύτρα, μη λες ψεύτρα. Εντάξει. Έλα μου τελειώσες, τι μόνο. Είσαι καλά. Γεμάτο. Να παίξουμε κάτι άλλο, βαριέμαι. Έλα γκρουπ. Όποιος θέλει, παιδιά, μπορεί να μου γράψει τι παιχνίδια θέλετε να παίζω και με φίλους και μόνοι μου. Πιες από το παιχνίδι. Να παίξουμε κάτι άλλο. Να παίξουμε και Growing Garden. Αυτό. Αυτό που κάνεις. Όχι. Δεν το έχω. Παιδιά, θα διαλέξει η Έλενα τι θα παίξουμε. Βλέπετε εδώ πέρα τους φίλους μου. Να σας δείξω. Αυτή εδώ πέρα είναι η Έλενα. Αυτό είναι το account της. Δεν μπορώ να βγω από το παιχνίδι. Αυτό εδώ πέρα είναι. Έχει 115 φίλους. Δεν μπορώ να βγω. Πού μπήκε? Ω, μικρό. Διάλεξα τι θες να παίξουμε. Θα παίξω κάτι τρομακτικό. Με τους κλέφτες, δεν έβλεπες. Ποιο? Θα δες. Παιδιά, άμα ξέρετε αυτό που θα βάλει η Έλενα, πείτε το. Όποιος θέλει αυτό. Δεν θυμάμαι και πώς λέγεται, όμως ξέρουμε ότι είναι σίγουρα στα αγγλικά. Story, κάπως έτσι. Ταφ. Story 2 εγώ θυμάμαι. Το Δεν τρομακτικό θυμάμαι. που είναι στο story του. Δεν θυμάμαι με τι γράφεται στο τέλος. Απόσταση. Κάνουμε 5 ώρες για το... Να το βλέπεις. Αυτό. Έλα, εμένα. Το ξέρεις ότι ο μεγάλος είναι για αυτούς. Έλα να σου κάνω και Το το kit, ξέρω. άμα είσαι μικρός, είναι για αυτούς που είναι μικροί, που είναι νέοι και δεν ξέρουν σε αυτό να παίξουν. Και το με τους μεγάλους είναι το χάρτη, αυτοί που ξέρουν να παίζουν. Εγώ τι να πω σου. Kid. Εγώ τότε... Το άκουσες. Θα είμαι κι εγώ kid γιατί έχει ένα
παππουδάκι που σε κάνει να σε... Ναι. Και ένα αγοράκι που σου κάνει να έχεις chips και να έχεις συνέχεια φαγητό. Ωραία, εγώ πατάω εκεί. Δεν Α, πώς να το κάνω. Αυτό εδώ πέρα πάτησα εγώ το γλυκούλι το παιδάκι. Γεια σας. Δεν μπορώ. Να. Πάτε εσύ. Παιδά, βάλε... Εγώ έβαλα το κοριτσάκι. Φόρτιζε. Τρώω γλυφιτζουράκι. Κι εγώ δεν τρώω γλυφιτζουράκι. Γιατί από το πρώτο πρόσωπο. Άννα. Έλα, εσύ είσαι εδώ. Νόστιμο. Μπήκα στο τρένο. Κι εγώ μπήκα. Πού είσαι? Με πέταξε. Είμαι σε εκεί που έχει πολλά. Καλά τώρα έκατσα με κάποιον άλλο Είμαι σε δίπλα. εκείνο που έχει πολλά ανθρωπάκια. Μπήκα κι εγώ. Είμαι μπένα. Δεν σε βλέπω. Γιατί οι μεγάλοι μπήκανε σε αυτό? Γιατί δεν έχεις... Α, έχεις μαλλιά. Είδα άλλο. Μαλλιά και είναι πολύ... Ναι, εκεί έλα εδώ. Τι γράφει. This pink trick has brain and breakup. Πάμε. Μας κάνει υγιής κάποιος με αυτό το πράγμα. Τρώμαξα, δύσκολο γρήγορα. Αυτό στο καρμία. Εγώ ποιος ακούει το φάω, δεν ξέρω. Γιατί δεν μπορώ να φάω το καραμελίτσα μου. Α, έλα και εγώ να αυτή φάω. Ούτε εμένα δεν με αφήνει να τη φάω. Δεν μπορώ να φάω την καραμελίτσα μου. Μήπως έπρεπε το story 1 πρώτα να παίξουμε. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Εγώ ξέρω τι κάνουμε. Εγώ δεν ξέρω. Και κουτούλησα και σε ένα δέντρο. Δεν πρέπει να... Σε βλέπω. Είσαι πίσω μου. Όχι. Από μακριά. Εγώ τι κάνουμε. Μετά εγώ λέω να παίξουμε Brookhaven. Αχα. Πώς τρέχω έτσι, είναι πολύ... Α, και οι άλλοι ξέρουν. Πώς να το κάνω. Ω! Πώς να το κάνω. Άντε αυτό. Πώς... Γιατί κάνεις γυμναστική? Πώς το χρειάζομαι. Πάλι έπεσα. Τι να κάνω, ρε. Α! Είναι σκοτάδι, δεν βλέπω τίποτα. Δεν βλέπω. Ήταν φυλακισμένο εκεί πέρα. Το βλέπετε, παιδιά, τι είναι αυτό? Α, εκεί φυλακισμένα, ναι. Τώρα στο τέλος. Circuit, ναι. Ποιος είναι? Αυτό είναι το σκυλάκι, 50. Παιδιά, τι είναι αυτά? Θα δεις. Break in two. Γιατί υπάρχει και το πρώτο. Πώς να κάνω. Δεν ξέρω πώς. Τι είναι αυτό? Μπορείς να μου δείξεις πώς να το κάνω. Το ένα μπράτσο, ξέρω μόνο να πηδάω. Το χ. Εγώ θα κάνω δίπλα σου γυμναστική. Χρειάζεται όμως γιατί Θα κάνω δίπλα σου. Γιατί πάει τόσο αργά? γιατί Μπορώ. θα σου έχει κουτάκι, θα μπορείς να κάνεις πολύ γρήγορα και θα σου πηγαίνει πολύ γρήγορα η δύναμη. Αχ, παράδειγμα. Ο άλλος τρέχει. Θα τρέξω κι εγώ μετά. Ναι, και αυτό χρειάζεται για να τρέχει πολύ γρήγορα. Να έχεις πάρει περισσότερο η δύναμη, εγώ έχω λιγότερο.
Να δώσω εγώ. Να, εσύ είσαι ακόμα. Να, μόλις έφτασα στο level 2. Μεγαλώσαμε κιόλας, μου φαίνεται. Ναι, νομίζω. Φαίνομαι λίγο μεγαλύτερη. Κι εγώ. Είμαι μεγαλύτερο παιδί. Τώρα από 4 έγινα 84. Και εσύ. Δεν ξέρεις να φύγεις. Φιουμ. Καλά, θα τρέξω εδώ. Αχ, πάει γρήγορα, δεν μπορώ. Αυτό είναι μικρό παιδάκι. Εγώ κοίτα. Με βλέπεις? Πολύ δυνατό αγόρι μου, κορίτσι. Ίδρωσα! Λογικό. Έχει κάποιον να... Έχει... Ο υδρότος Έχει... τι μου κάνει. Έχει κάπου να πιεις νερό. Δίψασα. Πώς το ξέρεις ότι είναι ίδρυ. Βασικά θα πιω από τον αυτό μου. Όταν θα βγάλω υδρότα. Ναι, ο υδρότος θα έχεις σκουλή και στο... Άμα θα πεις στο υδρότο. Αχ, πηγαίνει πολύ γρήγορα, δεν μπορώ να πέσω. Γιατί πάει τόσο γρήγορα? Σε λίγο θα έχω 3. Γιατί οι άλλοι δεν έχει μαλλιά, κοίτα. Δεν ξέρω. Έτσι είναι το skin της. Εντάξει, άμα θέλει έτσι. Όμως είναι πολύ Μπορεί να- κατσβάρα έτσι. Ναι, όμως αφού μπορούσε αυτά να βάλει τα μαλλιά που δεν χρειάζεται Robux και τέλος. Μπορεί να θέλω να είναι καραφί. Evil, ναι. Τι θα δούμε τηλεόραση. Ναι, Α, ωραία. άμα τέτοιο. Γιατί έχει αστυνομία. Ρωτάς το. Κοίτα, εγώ είμαι μπροστά. Σένα εσύ είσαι μπροστά, ναι. Δεν ξέρω. Θα έχει 3 τέτοιες. Τι να Κέρι μέρα. Ξέρεις, εγώ το είχα νικήσει μια φορά. Δεν είχα νικήσει. Είχα ζήσει μέχρι το τέλος και στο τέλος πέθανα. Έχουμε 40. Α, τέλεια, θα δεν Δευτερόλεπτα. αμάξι. Μ' αρέσει. Έχουμε 35 δευτερόλεπτα. Να φύγουμε. Ναι, γιατί κλείνει αυτό, βλέπεις. Τρέχω. Δεν πάει. Ναι, όμως εγώ δεν ξέρω πώς να πιω. Α, μπορώ, κοίτα. Ναι, θα το σκοτώσω όλο. Πώς θα φύγουμε? Εγώ είμαι η πιο δυνατή εδώ. Γιατί μου λέει ότι έχω πίτα, ενώ δεν έχω πίτα. Παιδιά, πώς φεύγουμε? Από πού φεύγουμε? Κοίτα, τώρα θα ελευθερωθεί αυτός εδώ και θα πρέπει να κάνουμε μετά τα δικά του τις δικές του ασκήσεις για να έχουμε και σκυλί να μας βοηθάει και τις ασκήσεις του σκυλιού για να έχουμε αυτόν τον δύναμο. Άντε! Hello. Hello. Ναι! Νικήσαμε, παιδιά. Έχω ήδη 10 λεπτά. Πάμε στο Max να το κλέψουμε. Πάμε να οδηγήσουμε. Εγώ θα πάω στον τέτοιο. Δεν απολυθώ. Πεθαίνω. Πεθαίνω. Μάνι, δεν έκανε ένα λεπτό. Keep train for Πρέπει να σκοτώσω 2 τέτοιους Γιατί? για να τον απελευθερώσω. 3. Έρχομαι κι εγώ. Πού είσαι? Εδώ πάνω. Βλέπεις. Έχω ήδη 30 λεπτά. Μπορούμε τέτοιο και να τρέχουμε πολύ γρήγορα. Ναι! Σκοτώνω πάντως. Θα με σκοτώσουν τώρα.
Πάμε γρήγορα, πάνω. Να τόξουμε. Εδώ θα μείνω. Εγώ πήγα να τρέξω. Έχει και νεράκια, ναι! Το Είναι είπα. αναψυκτικά να ξέρεις. Ω. Γι' αυτό. Α, ναι, όντως πάει πιο γρήγορα. Έχω πολύ λίγη ζωή. Έρχομαι να βοηθήσω. Ναι. Δύο μίσα. Εντάξει, πάμε να τρέξουμε. Τώρα που φύγες εσύ ήρθα εγώ. Εγώ έχω ήδη 40 λεπτά. Έχω πολύ λίγη ζωή. Μπορείς κάπως να μου δώσεις. Πώς. Δεν ξέρω. Ε, Έχει κάποιος αυτέκα. πώς πίνουμε αυτό. Εγώ δεν ξέρω πώς το παίρνω. Όχ, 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 όχ. Παίρνουμε! Εδώ πέρα έχει τον μάγειρα, αυτόν τον μαύρο. Ναι, μας μαγειρεύει. Δώσε μου φάει. Ναι, εδώ πεις να με βοηθήσει γιατί δεν μπορώ να πάρω αυτό το σκάφο. Ναι. Πώς το ανοίγουμε ρε παιδιά αυτό το πράγμα. Βοήθησε με να πάρω αυτό το σκάφο. Βοήθησε με. Δεν ξέρω. Άνοιξε μου την πόρτα μάγειρα. Το να μαγειρέψω κι εγώ. Ο μελέτης. Να μου δείχνει το χεράκι μου. Ναι. Πιάσ' το τώρα. Αυτό νομίζω πίνεται. Νομίζω. Έλα τώρα άνοιξε ρε πόρτα. Θέλω να μαγειρέψω κι εγώ μαζί με τον μάγειρα. Hello. Δεν θα μπορείς να μαγειρεύεις. Ποιος είναι αυτός εδώ? Αυτός είναι παιδιά. Ελευθερώσαμε με έναν τύπο, έναν... Τώρα θα μας βοηθάει. Αυτός να νιχάμε. Και τώρα πρέπει να κάνουμε κι άλλα. Yay! Thank you so much! Γιατί πήγα στο... Γιατί βγήκα από το... Βγήκα από εδώ, δεν ξέρω γιατί. Εγώ τώρα θα Γιατί είμαι έτσι. Εγώ θα πεθάνω σε λίγο. Why? Βλέπεις τη ζωή μου. Ναι, γιατί θα πεθά. Γιατί πίνεις σε λίγο μπορεί να τελειώσει. Τότε γιατί το πίνεις αυτό το πράγμα. Βλέπεις από κάτω τη ζωή μου. Ναι. Έχω πολύ λίγο ζωή. Γιατί έχω πεθάνει, γιατί σκότωνα αυτούς εδώ. Και έχω τώρα πολύ λίγο. Αυτός εδώ πέρα λέει πρόβλημα. Ότι έχει πρόβλημα. Δεν ξέρω γιατί. Γιατί έκανα zoom. Τέλος πάντων, θα μείνω έτσι. Γιατί με ακολουθά. Εγώ έχω ήδη 3 παπούτσια. Hello. 3 πράσινα παπούτσια. Εγώ έχω 2. Αυτά. Έμειναν πολύ λίγα δευτερόλεπτα. Τώρα να κάνω αυτή τη μεριά και θα βγω. Και εδώ τελειώνει. Όπα, τέλος. Βγαίνω. Γιατί το βγήκες. Γιατί τι είναι αυτό το πράγμα. Ποιο αυτό. Από πάνω βλέπεις. Έχει κλείσει ήδη το μισό. Έλα βγες και εσύ. Α, εσύ. Εγώ δεν μπορώ. Α, μου βγαίνει ζωή. Ευχαριστώ και 50 μου έδωσε. Πού το βρήκε αυτό. Αυτή η μουσική δεν μ' αρέσει παιδιά. Είναι μια χαρά. 2, 1. Διακοπή ρεύμα. Μέχρι. Όχι, Χριστέ μου γιατί ήρθα κοντά. Α, θα μας βοηθάει σαν ένα ακόμα άτομο. Όχι, έχω πολύ λίγο ζωή. Γιατί έρχεσαι. Βοήθεια. Help. Πεθαίνω. Πήγαινα στις σκάλες πάνω. Με σκότωσα. Όχι. Πεθαίνω κι εγώ τώρα. Σκάγω να πεθαίνω. Μια χαρά έχει ζωή εσύ. Εγώ έχω. Γιατί έχω τόσο πολύ ζωή. Είχα μηδέν. Εγώ φεύγω. Πάω πάνω. Και πάνω θα έχει περισσότερο. Μην πεις. Έζησα.
Ναι, τέλειωσα. Yay. Έλα πες να κάνεις τέτοια, να έχεις δύναμη. Να μπω. Είσαι εδώ και περπατάς, πήγαινε να κάνεις δύναμη, κάτι. Και να ξέρεις έχεις πολύ λίγο ζωή. 9, 8, 7, 6. Να παίξουμε Brookhaven. Έλα. Και βγαίνω. Γεια σας. Ναι. Ο μικρόν και... Έλα να σου κάνω εγώ join ή εγώ να... Εσύ να μου κάνεις. Εγώ πώς πέπελ. Περίμενε, δεν έχω μπει ακόμα. Πώς να το κάνω. Μια σου από εκεί πρώτα. Πώς να μην... Α, ο μικρόν. Ευχαριστώ. Παίζεις. Όχι. Περίμενε. Αν μπορείς απλώς να γράψεις Brookhaven. Θα πάρει 6 ώρες. Εντάξει, θα το γράψω εγώ. Όχι, μπήκα ήδη. Έλα τώρα γιατί κόλλησε. Εντάξει, μπήκα. Κάνε έτσι. Περίμενε, δεν μπήκες. Δεν σου έχει την εικόνα ακόμα. Αλλά εκεί πέρα γράφει Brookhaven. Δεν σου θα σου κάνει. Μπήκες. Κάτι γίνεται εδώ, δεν ξέρω. Τι κάνεις τώρα. Γράφεις. Αφού μας ακούνε ρε. Λοιπόν. Βασικά. Ακόμα είσαι εκεί, έλα πες. Δεν μπορώ να πω έτσι. Μπήκα. Περίμενε. Παιδιά, σε όποιον αρέσει το skin μου να το γράψει στα σχόλια. Α, ναι, και βγες και ξαναμπες σε μένα. Βγες και ξαναμπες. Για να δω που είσαι. Hello! Γιατί είμαι τόσο χοντρό. Τώρα θα δεις. Λάνεις έτσι, το έχω αλλάξει. Κουκλάρες. Έχουμε το ίδιο top και παντελόνια, βλέπεις. Ναι, αλλά δεν έχουμε το ίδιο μαλλί. Αν θες, αλλάξε το μαλλί. Οκ, να μου το δίδυμες. Τι δίδυμες. Δίδυμες! Α! Κάτσε να γίνω μικρούλα. Έτσι. Τώρα το τέτοιο δεν μετράει. Το μαλλί. Σαν περίμενε. Όχι το ίδιο με. Το ίδιο με μένα. Το λαμπούδου. Γιατί μου κολλάει. Γιατί κάνει γύρω-γύρω από εμάς το λαμπούμπι. Γιατί μας χωρίζετε τι είναι αυτό. Γιατί πήγες μπροστά μας. Μην μπαίνεις μπροστά. Θα το πάρω με το καρότσι. Ρε θέλει να μπει μπροστά σου. Θα μπω εγώ μπροστά σου για να μην μπει αυτό. Πίσω μπήκα σου. το μαλλί. Ρε, να δεν βγες. Ρε λαμπούμπου. Ο καταλάθος πήρε εσένα σου. Τι μαλλί έχω, δεν βλέπω. Α, βλέπω. Λαμπούμπου φύγε. Από τη φίλο μου. Θέλει να ντυθεί. Α, θα ντυθώ κι εγώ. Ρε, με θέλει εσένα, δεν ξέρω. Γιατί. Δεν μπορώ να... Α, δεν μπορώ γιατί. Περίμενε, θέλω να... Θέλω να ντυθώ. Έλα εδώ. Να ντυθώ. Έλα να ντυθούμε ολόιδια. Όχι. Γιατί. Σαν να βάλω άλλα. Κοίτα, έχω νύχια. Βλέπεις. Ναι. Θα σου πω. Εντάξει. Ήλιο, τι είναι αυτό που βάλω. Μήπως να είμαστε διαφορετικές φίλες απλώς. Α, ναι. Οκ. Αν θες. Αν θα είμαστε διαφορετικές τώρα θα έχει μεγάλο X. Εσύ τι ρούχα. Γιατί έβλεπες τη σκηνήχα εκεί, στο Brookhaven. Πόσα σκηνή έχω στο Brookhaven. Τώρα θα κάνω και εδώ. Τι είναι ρε παιδιά αυτό το μαύρο το μαλλί. Για να 6 ώρες. Αυτό βάζω.
Έλα, όχι, δεν είναι. Πού είναι αυτό το... παιδιά, τα έχουν αλλάξει και... Εσάς, παιδιά, σας άρεσε που τα κάνανε έτσι, που τα αλλάξανε. Εμένα μ' άρεσε. Και εμένα μου άρεσε. Όποια να το άρεσε να το γράψει στα σχόλια. Πάλι. Πήγαινε κάτω, ρε. Ψάχνω μαλλί εγώ τώρα να βάλω, αλλά δεν μ' αρέσει. Ωραίο μαλλάκι αυτό, αλλά δεν ταιριάζει. Το έχεις ακούσει, έχεις ακούσει εκείνη τη μουσική, τι θα θύμισε, τέτοιο. Είναι κάτι πολύ, ναι. Εγώ θα είμαι Ξανθιά. Ω, Ξανθούλα, γεια σου. Έτσι θα είμαι εγώ. Ξανθούλα. Τι είναι αυτό, τι χαχα. Είναι ωραίο, ρε. Πολύ ωραίο. Καλά το άφησα. Θα το αφήσω. Θα το βάλω κι εγώ μετά. Α, εγώ θα βάλω και αυτό το στρασά. Τι Δεν μ' ωραία, αρέσει. τι ωραία που είμαι. Παιδιά, εμένα δεν μ' αρέσουν καθόλου ψεύτικες κλεφαρίδες. Γιατί? Ναι, έχω δει YouTuber που ήθελε να βγάλει τις ψεύτικες και έβγαζε και τις αληθινές της. Και είχε αλλεργία και... Εγώ δεν ξέρω, τώρα θέλω να αλλάξω και το skin μου. Το ίδιο. Έλα, μου αρέσει και σε μένα. Καλά. Τότε θα βάλω αλλάξω εγώ. Καλά, σε έχουμε ίδιο μαλλί. Τι, θες να έχουμε διαφορά. Διαλέγω. Α. Τι είναι αυτό μαζί μου? Θέλω να βγάζω αυτό το νύχι. Τι είναι αυτό? Το πάκι είναι αυτό. Θα βάλω αυτό το πάκι. Το παπάκι. Το πάκι. Έλα, άσε. Τώρα θα βάλω φουστίτσα. Άμα έχει. Κοίτα τι ωραία. Θα μας πάρει τώρα το αμάξι και δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Ποπς. Τι, Γιατί είμαι έτσι? Με χαράς. Και ποπς. Έχω κολλήσει με αυτό. Χριστές, δεν έχω πρόσωπο. Τι είναι αυτό που έχω βάλει? Κοίτα. Είναι το... Όντως. Κοίτα τη γλυκούλα. Το βλέπεις τη γλυκιά που είμαι? Ναι. Όχι. Θέλω να βάλω ζωάκι. Γιατί δεν έχω ζώα? Έχω. Γιατί είναι η φάτσα που έχω κι εγώ. Γιατί στα ζώα έχει... Φάτσες. Γιατί στα ζώα έχει φάτσα, δεν κατάλαβα. Δεν ξέρω. Κοίτα εδώ τη γλυκούλα. Κιούτι. Κούτι. Κοίτα εδώ. Κοίτα τι γίνεται μαζί μου. Έχω αλλεργία σε κάτι. Τι να πάω. Δηλαδή. Ωραία είσαι. Κοίτα. Πήρες την κουπάνη. Πώς το είπα δηλαδή. Έχω κολλήσει με τα ρώσικα. 49 λεπτά. Θα βάλω αυτά εδώ πέρα τα στρασάκια. Είναι τα... Α, και εσύ τα βάλεις νομίζω. Ναι, και εγώ θα Ωραία. Θα είμαστε πάω ματσμάτσι. να κοιμηθώ. Με το μαξιλάρι.
Όχι, έχω μωράκι μέσα μου. Δεν ξέρω. Έχω και εδώ μωράκι. Squid Game. Τι γίνεται με το Roblox? Κάτι γίνεται, δεν ξέρει κανείς. Μήπως ξέρει κάποιος που δεν ξέρουμε εμείς? Στα Mystic. Πού ήταν αυτά τα χρόνια? Δες λίγο πίσω Τι μου. αγοράκι. Δες λίγο πίσω μου. Το χαμένο μου θα του βάλω. Δες λίγο πίσω μου. Ναι και. Ουρίτσα, κούρα. Δεν μου αρέσουν Την εμένα. έβαλα κι εγώ, έλα να είμαστε. Δεν μου αρέσουν οι ώρα. Εγώ έβαλα τη ουρίτσα. Συγχαρητήρια. Θα βάλω τώρα και αυτάκια. Και θα αλλάξω τα ρούχα μου. Αχ, χαλαρώνουμε, δεν έχει ακόμα. Hello. Παιδιά, η Έλενα θα είναι λίγο γατούλα. Με αυτό που βλέπει πριν. Δείτε τι φοράει πίσω. Και δείτε τι φοράει στο κεφάλι της. Δεν είναι γλυκό. Το πιω να το βρω, μ' αρέσει. Πού το βρήκες βασικά? Είμαι. Α, στα καμπέλα. Ναι. Εγώ στα καμπέλα θα γράψω cute. Κοίτα τι έκανα. Τι είναι αυτό? Ω, ναι. Βλέπεις τι. Δες τι έβαλα στο κεφαλάκι μου. Όχι. Εγώ θα βάλω αυτό που είναι σαν γατούλα. Μιαου μιαου. Πού το βρήκες? Έγραψα απλώς cute. Οπα. Πώς το έγραψες? Γιατί στα ελληνικά αυτό Παιδιά, τι είναι αυτό εδώ πέρα, φάτσα. Cute. So cute. It's so cute. Ξέρεις τι λέω? Τι? Τέλος. Γιατί μου βγάζεις τα ίδια αφού έγραψα cute? Α, ναι, πρέπει να το πατήσεις μια φορά πάνω του. Μαχή. Να το! Δεν ξέρω τι θα μας. Τι να πω. Ωραία, θα γίνω άσπρη. Είδες τι έβαλα. Όχι. Θα γίνω άσπρη τώρα. Θες να ντυθούμε cute? Εγώ λέω να είμαστε μωράκια. Οι cute γατούλες είναι άσπρες. Βασικά εγώ θα βάλω αυτό που φοράω τώρα, σ' αρέσει? Ποιο? Να όμως με το πρόσωπο σου. Θα το αλλάξω. Τεκνώ. Να, το έβγαλα. Ου, τι βρήκες. Θα ντυθώ ασπρούλα, έτσι. Ωραία είμαι, Right. Και θα ντυθώ μωράκι. Μπιμπίσια, τσουτσου. Τι είναι αυτό που έβαλα με το... Δεν ξέρω. Εγώ είχα βάλει κάπου πάντα. Πολύ ωραία γατούλα, ρε. Το ξέρω. Βασικά θα σου γράψω κάτω. Μου βγάλε πάντα. Δες λίγο. γράψω από Δες λίγο τι μου. Ή να βάλω αυτό. Και αυτό μου βγάλε. Εμείς δεν θα είμαστε μαύρες κάπως. Βλέπεις. Τα μαύρα γάντια όμως θα τα βγάλω. Δεν Γιατί ταιριάζει. στο cute έχει μαύρα. Και αυτό στο cute. Και αυτό στο cute. Και αυτό στο cute. Και αυτό το τίποτα στο cute. Α, γράφει εδώ. Βλέπεις. Κάτι γράφει εδώ. Cute. Βλέπεις. Cute γράφει. Δεν βλέπεις. Εγώ έβαλα, δεν ξέρω τι έβαλα. Εγώ έβαλα ένα ροζ ρουπχαλάκι εδώ πέρα. Κοίτα τι ωραία. Συγγνώμη.
Μετά από αυτά που φάγαμε, τι θέλατε? Δες ένα ροχαλάκι. Δεν πάει να σκατάει. Θες να μας το δει ήδη μαγατουλάκια. Δεν είναι μαγατολάκια. Γιατί δεν έχεις το από πάνω? Τώρα θα το βάλω. Θα σε σκοτει... Γιατί? Δεν μου βγάζει. Πατάω cute και δεν μου βγάζει. Πριν. Ω, θα βάλω Όχι λεοπάρ. αυτά τα τζιν που εδώ Δες. με σφίγγουν τώρα. Έχω λεοπάρ. Σε αληθινή ζωή αυτά τα τζιν με σφίγγουν εδώ. Μπροστά στη κινήτσα. Ξέρεις τι θα με λεοπάρ. Μήπως Λεοπάρ. να βάλεις κίτι. Ναι, Hello Kitty να έλα να ντυθούμε. Hello! Και κίτι. Αυτό το θυμάσαι, ήμουν στο Brookhaven με το tablet μου. Είχα βάλει αυτό με το... Δεν μου βγάλε καμιά Hello Kitty. Εμένα μου έβγαλε. Πού την βρήκες? Άστα, θα το βρω. Εντάξει, τώρα πάμε στις μπλούζες, να βάλουμε το τίποτα γιατί θυμάμαι ότι... Γιατί έχω ντυθεί έτσι εντωμεταξύ. Κοίτα εδώ τι όμορφη που είναι, δεν μπορώ όμως. Πού τα βρήκες όλα? Εδώ που τα βρίσκουν όλα. Τα αστεράκια τα μαύρα τα βγάζουμε. Όμως το χάχα όχι γιατί τώρα είμαστε έτσι. Γι' αυτό γελάω. Εγώ θα τα αφήσω όλα. Τρόμαξε το αμάξι. Φύγε, πάτε φες μωρέ. Ωχ, συγγνώμη. Πολλές. Ήτανε πολύς. Είμαι πιο πάνω από σένα. Είμαι πιο... Γιατί εδώ έχω... Γιατί σου βάλει το κατάκι. Όχι το γατάκι, τα μαλλιά. Έλα εδώ να σε δω. Ναι, είσαι πιο μικρή από μένα για να παίξω. Κοίτα, η φίλη μας. Βλέπεις. Ποια φίλη μας? Βλέπεις. Ναι, τι? Να, έχει τα ίδια μαλλιά. Έλα εδώ, my friend. Κοίτα. Κάτσε να της δώσω λεφτά. Κάνει και καλά ότι είναι φτωχιά. Καλά. Έχει τα Έλα. ίδια μαλλιά με εμάς. Πάρε. Φυσικά θα την πάρω στο κεφάλι μου, την πήρα στο κεφάλι μου. Πάμε σπίτι, πάμε μαζί μου. Περίμενε. Βάλε ένα μαξάκι, ωραίο και όμορφο. Όχι, έλα να βάλω εγώ. Βάλε εσύ. Αυτό εγώ δεν μπορώ να βάλω. Περίμενε. Έχουμε Εγώ πίσω. οδηγάω να ξέρω. Πού είναι η... Πέθανε. Αυτή για κάποιο λόγο. Πού πήγε! Να τη ρε. Εδώ είναι. Ρε μπρο. Πάρε λεφτά. Α! Θέλει το δικό μου αμάξι αγόρι. Μπουμ μπουμ μπουμ. Δεν θέλει. Έλα μη κάθεσαι, δεν θα έχει χώρο. Σου δικά το αμάξι. Θα το πάρω εγώ για να μην το πάρει αυτή. Το κλείδωσε. Έλα εδώ. Στο πήγε βόλτα. Έλα πάρε την στα χέρια σου. Μου πήρε τη θέση. Έλα πάρε την στα χέρια. Ποιος? Εσύ. Μα δεν μπορώ. Δεν Αφού μπορώ. αυτή ανέβηκε πάνω στο αμάξι. Πάρε με εσύ. Οκ, πώς. Έβαλε καρότσι άλλη. Με πήρε. Εγώ σε... Σε πήρα. Δέχτηκα τέλος πάντων. Αυτή γιατί έκατσε στο αμάξι. Γιατί εγώ της είπα έτσι. Με τα ματάκια μου. Να φτιάξω εγώ σπίτι, θέλω εγώ σπίτι. Έλα, φτιάξε εσύ. Τιουμ. Ναι. Stop, μην πεθάνεις.
Βάλε το περίμενε. Μην το πατήσεις κατευθείαν. Δεν μου αρέσει. Αυτό. Βάλε το. Ναι, και βάλε το κάτι ροζ τέτοιο. Happy. Πήγε. Έφυγε. Το γκαράζ άνοιξε. Το γκαράζ άνοιξε. Αυτό να άνοιξε. Ναι. Αυτό είναι κλειδωμένο. Αυτό δεν την έχω κάνει roommate. Έλα, άνοιξε. Αυτό το ροζ. Όχι, Άνε- αυτό είναι μποφ. Τι ροζ είναι. Πρέπει να πάμε Το. το πρώτο. Ναι. Έτσι περίμενα, δεν μ' αρέσει τόσο. Να βάλω ένα πιο ωραίο. Ένα πιο μαλακό. Αυτό. Το ίδιο είναι. Περίμενε, μην κλείνεις το γκαράζ. Γιατί. Γιατί πρέπει να το κάνω ίσια. Α. Τόσο μικρό παιδάκι. Α, μήπως να μην έχουμε τέτοιο αμάξι. Θα οδηγήσω εγώ. Ξέρω εγώ πώς να τα παρκάρω. Άνοιξε μου. Καλά. Απλώς να έχουμε σκέιτ. Όχι. Τέλος. Γιατί ή ποδηλατάκι. Ροζ. Έλα, δεν θα είναι ωραίο. Είμαστε μικρά παιδάκια. Ξέρω να οδηγώ. Έχω δίπλο. Να σε παρακαλώ, σε πεντακαλώ, σε Χριστές κράτος. Θα το έχουμε για όταν το χρειαστούμε. Όταν. Στο προνίκιο θα έχουμε τέτοιο. Γιατί έκλεισες, θέλω να βάλω το ποδήλατό μου. Πώς θα το βάλω. Πώς θα... Baby, έστι. Γιατί κλαίει. Δεν την αυτό την έκανα πάνω. Δεν ξέρω. Θα την πάρω στο σπίτι μου. Να φεύγει μόνη της. Στο καλό. Φεύγει Δεν μόνη. μπορώ να... Come, my friend. Μπήκα στο σπίτι. Είναι κλειστό το καράζ. Ναι. Α, όχι, το κλείσα εγώ τώρα. Έλα να σου κάνω roommate. Σε κάνω. Γιατί έχεις τέτοια ρούχα και όχι κίτι. Γιατί μ' αρέσουν αυτά. Έλα, κοίτα και αυτή σε ροζ. Μας το τη γράφει. Κάνε οι φίλοι μας, οι καλύτεροι. Hi, εμείς θα είμαστε... τρεις. Εμείς θα Έβαλε είμαστε... φόρεμα. Θα είμαστε... Θα είναι η μάνα μας. Μάμι. Φεύγει, θέλει να φύγει. Γιατί φεύγεις. Μαμά. Μαμά! Yes. Με πήρα αγκαλιά. Εμένα, εντάξει όμως. Καρότσι! Πάρε με. Έλα, μπες μέσα. Μπες μέσα. Κοίτα εδώ, κοίτα. Αγόρι με λουλούδια. Άλλαξε το χρώμα, ρε. Ποιο χρόνο. Α, ναι. Άλλαξε το σε ροζ ανοιχτό τέτοιο. Ναι. Έλα, μανούλα, πάμε. Έλα, πήγαινε πίσω της. Πού πας εσύ? Δεν ξέρω, εμένα δεν με αφήνει να οδηγώ τόσο καλά. Ήρθα. Μαμά. Μαμί. Πάμε. Δεν με αφήνει. Θα σπάσω τώρα το αμάξι. Δεν θέλω σε αυτό το σπίτι. Δεν πειράζει. Θα κάνει. Κατέβα. Yeah. Αυτός γιατί μπήκε. Α, αυτός ήταν ο μπαμπάς μας. Ναι, γιατί την πάει, κοίτα. Είπε. Μπαμπά. Μπαμπά. Θα έχουμε οικογένεια επιτέλους. Κανονικά. Μπείτε. Μπες μπαμπά. Κοίτα Μπαμπά. πόσο χώρο έχει. Κοίτα, μπορώ Έλα να να τρέχω, μπήκαμε. μπορώ να τρέχω. Ένας από τους δύο μπαμπάδες να μπει. Αυτός με τα λουλούδια θέλω να μπει. Από τους δύο. Αυτοί εδώ πέρα τσακώνονται. Για το ποιος θα είναι ο πιο cool. Βλέπεις. Βλέπεις, ναι. Βλέπεις. Για να δούμε. Για να δούμε το Οπα, ήρθε η μαμά μου κοντά μου. Μαμά, πεινάω. Και θα τη Εγώ για γράψω. να κάνω κάτι όμως ξέχασα τι ήθελα να κάνω. Κάτι... Κάτσε, περίμενε, μπορείτε να τις γράψω ελληνικά, άνοιξε. Όπα, stop.
Γιατί. Γιατί αυτή έχει μπες σώμα, εμείς έχουμε άσπρο. Άστο το. Εγώ θα το κάνω τώρα μπες. Mom, I'm hungry. I'm... Hungry. Mom, I'm hungry. Όχι, όχι, όχι. Εγώ τώρα θα γίνω όπως η μαμά για να είμαστε μαμά. Τότε θα ντυθώ κουκλή. Άντε, ποιος είναι έξω. Έβαλα και το Τι είπε. ίδιο πρόσωπο. Τι είναι αυτό, ρε, τι μου γράφει. Αυτό το βλέπεις στο chat. Ναι. Είναι της μαμάς το τελευταίο. Hungry. Τι είναι το... Ποιος χτυπάει κουδούνι έξι. Τώρα θα σου πω εγώ. Ποιος χτυπάει, ρε. Α, τον είχε κάνει μπαν. Δεν θα το πιστέψεις. Η μαμά μας βρήκε άντρα. Νομίζω. Σκά νομίζω. Κάτσε μη με δουν, θα κάτσω στο πάτο. Όχι. Α, τελικά δεν βρήκα. Θα αλλάξω εγώ το πρόσωπο γιατί Παρακαλώ, ποιος είναι. η πίτσα σας Α, ευχαριστώ, θέλω πίτσα. για εκατομμύρια λεφτά. Τότε δεν θέλω. Δες! Δεν θέλω. Γιατί δεν μου βγάζει το πρόσωπο μου. Δεν ξέρω. Τώρα αναγκαστικά θα βάλω άλλο πρόσωπο. Παρακαλώ, ποιος είναι. Ποιος είναι. Και εγώ θα βάλω αναγκαστικά άλλο πρόσωπο γιατί είναι η μάνα μας. Η μανούλα μας. Εγώ θα μείνω με αυτά τα ρούχα. Μα η μαμά μας κλείδωσε. Έλα, κάτσουμε με το αρκουδάκι μας. Θα παίξω κιθάρα. Δεν μπορώ. Θα παίξω κιθάρα εγώ. Εμένα δεν μου βγάζει το πρόσωπό μου. Βλέπεις, ό,τι και να βάλω εδώ. Το ξέρω. Δεν σου ταιριάζει η φάτσα αυτό. Θα βάλω αυτό. Εγώ έβαλα μουσικούλα. Λό. Οφ. Η μαμά γιατί γελάει. Μαμά. Κοίτα τι ωραία. Κοίτα τι ωραίο μου είναι. Με τέτοια φάτσα. Α, νόμιζα ότι είμαι εγώ. Γιατί δεν από εκεί και νόμιζα ότι είμαι εγώ. Νόμιζα ότι είσαι εσύ με το τυχρέκι. Έλα τώρα εγώ θα πάρω αρκουδάκι και τέτοιο. Η μαμά γιατί μπήκε μπροστά. Α, εγώ θα κάτσω εδώ, στο καρεκλάκι. Α, τώρα τι να κάνω. Μαμά. Μαμά! Όχι! Δεν είναι εκεί έξω. Έξω είναι νομίζω. Έξω είναι ρε. Μαμά. Δεν μπορώ να... Κοίτα. Άνοιξε την πόρτα ρε. Κοίτα, δεν μπορώ να βγω από τέτοιος... Καταχύ. Πατάω. Εγώ θα κάτσω στο καρεκλάκι. Κοίτα τι έβαλε η μαμά και δεν μπορούμε να το βάλουμε γιατί όλοι το έχουν αυτό. Ποιο? Αυτό που έβαλε η μαμά. Δεν θα το βάλω, μ' αρέσω έτσι. Είμαι κουπλάκι. Μάμ, σχολείο. Μάμ, Τι σχολείο, παιδότοπο! mom, school. I have to school. Τι school ρε, είμαστε στο προνήπιο. Παιδόφωνο. Αυτό εννοώ. I have Πάλι οι school. δύο μπαμπάδες ήρθαν. Hello. Yeah. Yeah. Θα τους γράψω. Hi. Hi, Dad. Θα τους γράψω. Hot. Έλα να βγούμε κι εμείς. Πάμε να βγούμε. Βγήκα. Μην πάει ώρα. Δεν κάνω ρε. Hi. Dad. Μπες, θα σε κλειδώσω. Hi, Dad. Το έγραψα ρε το Hi, Dad. Κλείδωσα. Παίρνει
φωτιά κάπου. Γρήγορα, τρέχουμε. Έλα μαζί μου, αδερφούλα. Βγες γρήγορα, παίρνει φωτιά το Κοίτα σπίτι. τη μάνα μας. Αυτή αλλάζει το σπίτι σε ηρεμία. Βγήκε η μαμά μας. Έκαμε λίγο. Έλα πάμε σε αυτόν. Έλα να γράψουμε adopt. Όχι να γράψουμε όπως τα πρωτάκια. Είσαι η καινούρια μου μαμά. Γι' αυτό να γράψουμε hi dad. Όπως τα μικρά. Μα μπορεί να μην το δεχτεί, μπορεί να πει no. Και δεν πειράζει. Εμείς είμαστε μικρά. Θα κλάψουμε. Hi dad. Άμα πει no θα Κοίτα, κλάψει. κοίτα. Πάμε σε αυτούς. Hi. Βγήκε. Μόλις το γράψα βγήκε. Μπες στο καρότσι. Hi dad. Μπες στο καρότσι. Join the Squid Game. Τους το έγραψα, το είδαν. Adopt me. Μου είναι χόλ. Adopt me. Κορίτσι είναι αυτό ρε, εσύ, δεν είναι αγόρι. Αγόρι μπορεί να είναι. Κορίτσι είναι, είδα τα μαλλιά του. Και τα αγόρι... Άια. Πάμε σε αυτήν εδώ τη μαμά. Κάποιος με πήρε. Με πήρε αυτή με τα μαύρα, ακολούθησέ με. Πού? Ακολούθησέ την αυτή με τα λουλούδια. Ναι, εντάξει. Ακολούθα την. Θέλουμε τη μαμά. Ναι, είναι κορίτσι. Μιμι. Yay. Κάτω να τις γράψω. Τι να τις γράψω. Thanks for adopt. Thanks for adopt. Κάποιος μπήκε στο σπίτι της, ένα γούρι. Α, τέλεια, θα έχουμε μπα. Μήπως είναι ο... Όχι, έλα. Παπά. Πήγε σ' άλλον να ξέρεις τώρα, άλλο του πω. Πάμε. Μας κλείδωσε. Wolf. Wolf. Γυρνάει. Γύρω. Στη μέση κάθεται η... Πότε προλάβαμε! Πάμε. Θέλω να πω. Πού Α, δεν ξέρω, μαμά. 6 ώρες. Αχ, δεν με αφήνει να πω. Μπες! Δεν με αφήνει. Πώς έκανες έτσι, είσαι η χειρότερη μαμά, θα πεθάνεις έτσι. Το έκανα κι εγώ τώρα. Θα σε σκοτώσω. Είπα, Βολ. Περίμενε, Α, ξέρω και κάτι ακόμα που γράφει αφού Βολφ. να, και έτσι. Α, Πού είναι το Βολφ? τι Wolf. Δεν υπάρχει. Το γράφει στο chat και στο κάνει. Α, αλήθεια. Yay, τι yay ρε. Δεν μπορώ, κατάλαβα. Με βλέπεις πως είμαι. Για να δούμε τι θα γράψει τώρα η Έλενα. Α, Wolf. Όχι το ένα. Ήσουν πάνω στο... Αλήθεια τώρα. Να το βγάλω. Η μαμά με κοιτάει. Ενώ η μαμά είναι μαύρη. Η μαύρη μαμά έχει παιδιά που είναι... Χριστές, τι κάνει? Το ίδιο με μένα. Αύκ. Ο Χριστές, τι κάνει? Α, πρέπει να το γράψω, Χριστέ! Η μαμά τα έκλεισε. Τα κλείσε. Η μαμά. Τα ανοίξω εγώ τώρα. Αφουκού, ναι. Τα άνοιξα. Αφουκού.
Δίπλα μας. Ρε, τι κάνουμε ρε. Είμαστε ροζ, αυτή είναι μαύρη. Νομίζω καλούμε πνεύμα. Πώς θα βάλουμε τότε μαύρο. Με το χαχαχα. Καλούμε πνεύμα εμείς. Χαχαχα. Κάνω εγώ τώρα, χαχα. Α, τέλειο. Ξέρεις τι θα κάνω, τι θα γράψω τώρα. Δεν ξέρεις τι θα γράψω. Εντάξει. Η Μαρία θα έρθει σε 1 λεπτό γι' αυτό. Δεν θα μιλάει. Τι κάνει αυτή. Βλέπεις. Τώρα τι να κάνω. Θα πάω στο δεύτερο. Τι κάνω. Παραλίγο να κάνει κολοδάχτυλο. Δεν πάει καλά ρε. Ήρθαμε σε μαμά που καλεί πνεύμα. Ω, το δωμάτιό μας, κοίτα. Να το κάνουμε με το cute. Ναι, έλα όμως να κάνουμε. Να μην είμαστε τόσο ροζ. What? Θα έχω λίγο μαύρο. Θα βάλεις όλα πάνω. Καλά εγώ τους ή άλλους έχω το λεοπάρ. Πού είσαι? Κοίτα. Εγώ μπήκα στο δωμάτιο της μαμάς, έχει υπολογιστή. Δεν χρειάζεται το δωμάτιο. Τι λέει? Yes, no, yes, no. Τι είναι? Μαμάς. Ήρθα. Να μας κοιτάξεις. Τρόμαξα. Και εδώ θα μας το κάνει. Μαμά! Άγιε. Έφυγα. Πάτα το τρίγο. Α, όχι, δεν έχει αυτό. Ναι. What is that? Αυτό θα είναι το δικό μας δωμάτιο, τέλος. Το ναι. Θα πάμε τέτοια κρεβατάκια. Όχι και εδώ! Φεύγουμε από εδώ, δεν είναι μαμά, αυτό είναι τέρας. Πάμε να Ρε αυτή θέλει να μας σκοτώσει. τι νομίζω. Κατάλαβα τι θέλει να κάνει. Θέλει να μας κάνει εμάς μεγάλους και να γίνει αυτή πάλι παιδάκι. Όχι! Όχι! Μπορεί και κλειδωμένα, εγώ έφυγα κατευθείαν από το σπίτι. Άνοιξε. Όχι, εγώ! Έλα! Όχι, όλα από την αρχή πάλι. Έλα! Πού είσαι? Αδερφέ, πού Άι! είσαι? Sorry. Αλλού είμαι. Αδερφάκι μου. Να σε, όχι δεν είσαι. Να σε βλέπω. Τρέχω σε σένα. Τι αυτό? Κορίτσι, ήρθε η μαμά. Κοίτα, πήγε εκεί, πάμε στο σπίτι. Πέθανε. Πάμε στο σπίτι. Πέθανε. Το κλείσω. Γιατί πέθανες? Δεν ξέρω. Σε ποιο σπίτι είσαι? Εκεί που είναι η μάνα μας. Δεν θέλω εκεί. Ναι, όμως έφυγε η μάνα μας. Να κάνει μόνο σένα, εγώ δεν έρχομαι. Ναι. Θα ζούμε σε έξω. Αφού έχω σπίτι. Δεν χρειάζεται. Καταλαβαίνεις, είναι κάπως, Εσύ μην απ' έξω από το σπίτι, οκ. Το σπίτι. Πάω μες στο σπίτι της, θέλω να κάνω κάτι. Πού είναι το σπίτι σου? Πού είναι το σπίτι σου? Παιδί, όχι ρε. Ποιο νούμερο είναι το σπίτι σου? Περίμενε. Δεν έχω σπίτι. Το έβγαλα. Έχει. Το έβγαλα. Τότε πήγαινε στο 11. Θέλω να κλάψω τη μαμά.
Είσαι καλά, παιδάκι μου, μάνα σου είσαι. Πήγαινε στο 23, εδώ θα δούμε. Θα δεις πώς. Να κάνω εγώ ή να είμαστε γείτονες. Α, όχι, έχει άλλο. Θα δεις. Τι είναι αυτό! Εγώ το βάλα. Εγώ θα κοιμάμαι εδώ. Θα έχουμε και... Με πήρε λίγο ο ύπνος. Κοιμάμαι από τώρα. Και τουαλέτα. Α, ναι. Βάλε 2 μικρούλες. Τι έκανα αυτό. Το κάνω. Ό,τι θέλει. Πιάνε. Ας τα βγάλω εγώ. 2 μικρούλες να μην μας βλέπουνε. Πώς χαίρομαι. Δεν χρειάζεται να μην μας βλέπουν. Θα το βάλω κάπου αλλού. Πού είναι αυτό που είχες βάλει πριν? Χαλάσου. Κοίτα. Θα έχουμε κάτι τηλέφωνο. Κοίτα τι έκανα. Τι είναι αυτό? Για τηλέφωνο. Τι να πάρουμε? Το Μίτσο. Τι μίτσο ρε. Το Μίτσοτάκι θέλω να πω. Και... Να. Κοσμέτικα. Να, έβαλα τουαλέτες. Και τώρα θα τους κλείσω. Τόσο πιο απλό. Δεν υπάρχει πιο απλό. Ορίστε. Θα βάλω και κάτι εδώ πέρα για να μην φαινόμαστε. Ορίστε. Έτσι. Έλα να δεις. Έτοιμοι είμαστε. Κοίτα τι κάνω. Τι να δω. Θα κλείσω κιόλας. Να μην μπορεί να μπει κανένας. Μόνο εμείς οι δύο. Και θα βάλω... Να, ρε εσύ, θα βάλω κούτες για να μην μας βλέπουνε. Πόσο πια. Τι έκανα. Τι αυτή... Ορίστε. Κοίτα εγώ τι έκανα. Πετάει δηλαδή. Να, έλα να δεις τις τουαλέτες μας. Περίμενε. Τέλος. Τώρα είμαστε wow. Εδώ είναι το τουαλέτα μας. Χριστές, τι είναι αυτό. Εντάξει, κούλας. έλα κι εγώ. Γιατί μπλε κρεβάτι. Το αγοράκι δεν είναι να κάνει σπίτι από δίπλα σας τώρα. Φαντάσου ρε να κάνει εκεί πέρα που έχουμε φτιάξει το χάο. Κοίτα! Κοίτα εδώ! Κοίτα! Έλα, πού είσαι και στην τουαλέτα εδώ! Δεν είναι αστείο. Μπήκε εδώ αγόρι! Όχι! Τι που πάει! Έλα! Ναου! Θα το ράψω. Ναου! Δεν το έχω. Το ένα που είναι. Ναι. It's no boy. Άμα σάκα. Κορτσάκια, κοπέλα. είναι ροζ. Εντάξει, αυτή είναι αυτή. Τώρα θα το πω εγώ στο chat. Τώρα θα κάνω. Περιμένετε με. Περιμένετε με όπλα. Τώρα θα σου πω εγώ, Κοίτα, στο καλός. Γιατί! What is it?
αγόρι μου. Ξέρεις αγγλικά? Όχι, δεν ξέρει. Θες να το γράψω στα ισπανικά? Να, κι άλλο κορτσάκι με φτερούγια. Ρε, μην κάνεις την τουαλέτα μας. Είναι μόνο για μωρά αυτή η τουαλέτα. Φύγε που πήγε. Μήπως να φύγουμε από εδώ. Why? Γιατί εδώ τώρα δεν θέλω. Ρε, κάνεις την τουαλέτα μου. Εγώ φεύγω, αν δεν πάει. Κι εγώ φεύγω, τι νομίζω κάνω. Έλα να το χτίσουμε κάτω. Έλα να το χτίσουμε κάτω. Το κρεβάτι. Άστο. Θα βγει μετά γιατί θα τον πάω κάτω. Έλα κάτω. Στην πόλη. Να το χτίσουμε μπροστά από το Μήπως να πάμε εκεί που δεν είναι κανείς στο δάσος. Έχω βρει εκεί που είναι σπίτι που χρειάζεται Roblox και έχει πολύ... Δεν θέλω, φοβάμαι. Πάμε. Δεν πάω, φοβάμαι. Έλα, εκεί δεν έχει κανέναν, αλήθεια τώρα. Μα θέλω να βλέπω κόσμο. Δεν θα... Βίκ, Μαρία, θες να μας ενοχλούν. Δεν θα μας βρήκα ένα βέλος πολύ ωραίο. Γι' αυτό μας ενοχλούν. Δεν θα μας ενοχλούν. Μας ενοχλούν, τέτοιοι άνθρωποι είναι. Σε αυτό το μέρος που βρήκα δεν θα μας ενοχλεί. Πού είσαι? Στην πόλη, στο αστυνομικό Τμήμα. Ναι, εκεί πίσω δεν βλέπεις. Α, Και το κάνω και πολύ όμορφο. Τέλειο, Να, θα βάλω και λαμπάκια. Ιχου. Α, θα βάλω και ένα πολύ ωραίο φως, αυτό εδώ πέρα. μήπως ρώσα. Να, και θα βάλω και τουαλέτες. Τι? Θα μας βλέπουν όλοι. Περίμενε, δεν το έχω φτιάξει ακόμα. Έτσι. Πώς έτσι? Κρυούμε έτσι. Επειδή έχω βάλει πολλά πράγματα δεν με αφήνει. Ναι. Έτσι. Ορίστε. Ένα λεπτάκι. Βάζω το ελληνικό. Τρόμαξα ρε.